Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που δυστυχώς, ενώ δεν έπρεπε, απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Για μένα μου είναι πολύ δυσάρεστο και δεν θα ήθελα να αναφέρομαι σε αυτό, αλλά οι πνευματικές ανάγκες μας κάνουν να υποχωρούμε σε κάποια πράγματα. Ήθελα λοιπόν να μιλήσουμε για κάποιες επικίνδυνες πόρτες που πολλοί χριστιανοί δυστυχώς αποφασίζουν να μπουν, για την μαγεία και τους μάγους. Θα έχουμε ακούσει για τον βίο του Αγίου Κυπριανού και της Αγίας Ιουστίνης, χαρακτηριστικό παράδειγμα μαγείας. Ο Άγιος Κυπριανός, πριν γίνει βέβαια χριστιανός, ήταν ένας πλούσιος και ευγενής και μορφωμένος και πολύ ικανός, αλλά ικανός στη μαγεία. Διέθετε τέτοια ικανότητα ώστε καλούσε τους δαίμονες και τους έστερε να εξυπηρετήσουν όποια εντολή έβινε σε βάρος πολλών θυμάτων τους. Την ίδια πόλη κατοικούσε και μια ευσεβής παρθένος, πιστή, χριστιανή, Ιουστίνη. Τούτη την κόρη, ένας νεαρός πλούσιος, ειδωλολάτρης, με άσωτη ζωή, ο Γλαΐδας, θέλησε να την εμπλέξει στα δίχτυα του. Επειδή όμως όλες τις προσπάθειες δεν έφεραν αποτέλεσμα, έτρεξε τη μαγική δύναμη του Κυπριανού. Πραγματικά ο Κυπριανός άρχισε να στέλνει διάφορους δαίμονες να ξελογιάσει την Ιουστίνα για να την υποδηλώσει στα αμαρτωλά σχέδια του Αγλαΐδου. Οι δαίμονες γύριζαν άπρατοι στον Κυπριανό, χωρίς να καταφέρουν καν να πλησιάσουν στην κόρη, διότι όπως έλεγαν, με το σημείο του Σταυρού τους έκαιγε και δεν μπορούσαν να την πλησιάσουν. Η πραγματική αυτή ήττα των δαιμόνων άνοιξε τα μάτια της ψυχής στον Κυπριανό. Κατανόησε την πλάνη του και την ακαταμάχητη δύναμη του Ιησού Χριστού και έτσι μετανοημένος προσέπεσε στον επίσκοπο Αντιοχίας Άνθιμο, έκαψε όλα του τα μαγικά βιβλία και ζήτησε να γίνει χριστιανός. Μετά την βάπτισή του, ο Κυπριανός, ως πρόβατο της πείμνης του Χριστού, αξιώνεται σιγά σιγά να γίνει επίσκοπος. Το έτος 304, στην Οικομίδια, μαζί με την Ιουστίνα, υφίσταται μαρτυρικό διαποκεφαλισμού θάνατο. Η μνήμη τους γιορτάζεται, όπως ξέρετε, 2 Οκτωβρίου. Ο βίος των Αγίων Κυπριανό και Ιουστίνης είναι ένα ζωντανό μάθημα για τη δύναμη της μαγείας που συντρίβεται κάτω από την παντοδυναμία του Χριστού. Δυστυχώς όμως και στην εποχή μας η μαγεία με τις διάφορες μορφές της έχει πάρει διαστάσεις επιδημίας. Τα κρούσματα λευκής και μαύρης μαγείας αυξάνονται επικίνδυνα. Οι μάγοι, οι πνευματιστές, οι εξορκιστές, οι οραματίστριες, τα μέντιουμ, οι αστρολόγοι κλπ. Πληθαίνουν όλο και περισσότερο και κάνουν χρυσές δουλειές. Είναι και αυτό ένδειξη της απομάκρυνσής μας από τον αληθινό Θεό. Η πίστη στο Θεό και η ζωντανή σχέση μαζί Του έχουν ατονίσει. Ο άνθρωπος αισθάνεται ανασφαλής, νιώθει το κενό και προσπαθεί να το υποκαταστήσει με τη μαγεία και τον αποκρυφισμό. Είναι παρατηρημένο από την ιστορία ότι όσο η πίστη των ανθρώπων στο ζωντανό Θεό ατονεί, τόσο αναβιώνει η μαγεία και αυξάνουν οι μάγοι. Στις μέρες μας πολύ συχνά βλέπουν το φως της δημοσιότητας γεγονότα συγκλονιστικά και ιστορίες φρικιαστικές με πρωταγωνιστές μάγους, σατανιστές και ένα σωρό τσαρλατάνους και αγύρτες. Τα μέσα που χρησιμοποιούν είναι μαγικά ξόρκια και φυλαχτά, δαιμονικές επικλήσεις και μαγκανίες, σατανιστικές τελετουργίες με ζωοθυσίες και ανθρωποθυσίες. Οι συνέπειες στη ζωή εκείνων που κατεφεύγουν στη μαγεία είναι τραγικές. Ξεκινούν με την ελπίδα ότι θα λύσουν τα προβλήματά τους και καταλήγουν σε σύγχυση, αδιέξοδο, μαρασμό και κατάθλιψη, σε ψυχοσωματική και οικονομική εξαθλίωση. Και δυστυχώς, σήμερα περισσότερο κινδυνεύουν τα παιδιά μας, τα οποία βομβαρδίζονται κυριολεκτικά στην τηλεόραση και στα άλλα μέσα, από έργα, θρίλερ και μαγείας, και πολλά παιδιά έχουν σοβαρά προβλήματα, αϊπνίες, τρόμο κλπ. Κατά τη διάρκεια της λογοκρατίας, λόγω και της αμάθειας των χριστιανών,
Η μαγεία ήταν αρκετά διαδεδομένη. Αυτό το βλέπουμε και στη διδασκαλία των δύο μεγάλων Αγίων, του Αγίου Κοσμάτου Ετωλού και του Αγίου Νικοδήμου του Αγίου Ρήτου, οι οποίοι προσπαθούν να αφυπνίσουν τους χριστιανούς. Ειδικά ο Άγιος Νικόδημος, αντιμετωπίζοντας το θλιβερό αυτό φαινόμενο, εκφράζει τη θλίψη του για την τραγική κατάσταση των χριστιανών της εποχής του, οι οποίοι ουσιαστικά έρχονταν αντιμέτωποι με τον Χριστό, γιατί ο Μέν Χριστός με το σταυρικό του θάνατο νίκησε όλες τις αρχές και εξουσίες του δαίμονος, ενώ οι χριστιανοί αναδεικνύουν πάλι νικητές και τροπεούχους με τις διάφορες μαγείες τους στους δαίμονες. Ο Χριστός απάλλαξε τη δουλεία και τη τυραννία του διαβόλου τον κόσμο και τους χριστιανούς και αυτοί με τη μαγεία τον ξαναφέρουν στον κόσμο και τον ξανακάνουν τυραννό τους. Τούτες τις μέρες βρίσκω συχνά στο κινητό μου, στον Μπαρμπρίζ, ένα διαφημιστικό. Δεν τους νοιάζει που λέει Μητρόπολης Αργολίδος. Το έχετε δει κι εσείς. Ένα μικρό διαφημιστικό. Medium, σαν τύπου, μεγάλο, σημαντικό, πνευματιστής. Πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας, ανεξάρτητα από το ποια είναι τα προβλήματά σας, μπορώ να σας βοηθήσω να λύσετε τα δυσκολότερα από αυτά στο μικρότερο χρόνο από οποιονδήποτε άλλον, ακόμη και αν έχετε απογοητευτεί από άλλους πνευματιστές. Μπορώ να κάνω τους ερωτευμένους καλύτερα από πριν, μπορώ να κάνω άγνωστους μεταξύ τους ανθρώπους να ερωτευτούν, επίσης δίνω πανίσχυρο φυλαχτό για προστασία, λύνω σημαντικές δικαστικές υποθέσεις ερωτικού περιεχομένου, επιτυχίες, επαγγελματικές, συμβουλές και πολλά άλλα. Αποτελέσματα 100%. Τηλέφωνα, διεύθυνση, ας μην του κάνουμε πιο πολύ διαφήμιση. Σε πολλές εφημερίδες και περιοδικά φιλοξενούνται τα οροσκόπια. Είναι εξοργιστικό ότι πολλοί άνθρωποι δεν διαβάζουν την πρώτη σελίδα, μπορεί να λέει ακόμα και πόλεμος, αλλά το πρώτο που διαβάζουν είναι το οροσκόπιο. Αλήθεια, τόσο πολλοί ανησυχούν για το μέλλον τους και τόσο πολλοί εμπιστεύονται τους μάγους? Αν πραγματικά γνωρίζουν το μέλλον, γιατί δεν μας λένε τον αριθμό του λαχείου που θα κερδίσει ή την εκκίτρια στήλη του προπό ή του jackpot κλπ, όπως τα λένε? Γιατί δεν βρίσκουν το φάρμακο του καρκίνου, αν μην ταλαιπωρούνται και επιστήμονες κι όλοι μας? Για να δείτε πόσο αφελείς είναι οι άνθρωποι, θα σας διηγηθώ μια ιστορία. Δυστυχώς, η μαγεία δεν είναι διαδεδομένη μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλο τον κόσμο. Βρισκόμενος κάποτε στη Ρωσία, γνώρισα μια κυρία η οποία ήταν καθηγήτρια πανεπιστημίου, πολύ μορφωμένη, και υφυπουργός, παρακαλώ. Από την κόρη της, που είχαμε φιλοξενήσει μαζί με άλλα πολλά παιδιά στην Ελλάδα, γνώριζε ότι είχε χωρίσει τον άντρα της. Κάποτε ζήτησε να με συναντήσει για κάποιο πολύ σοβαρό πρόβλημα που την απασχολούσε. Χάρηκα κι εγώ, γιατί πίστευα ότι θα είχαμε μια πολύ σοβαρή συζήτηση με έναν άνθρωπο καλλιεργημένο, μορφωμένο και υψηλά ιστάμενο. Δυστυχώς έπεσα από τα σύννεφα. Σας διαβάζω τι μου είπε. Όπως εσείς γνωρίζετε, έχω χωρίσει από τον άντρα μου και ζω μόνο με την κόρη μου που είναι η παρηγοριά μου. Όμως έχω μια μεγάλη ανησυχία. Όταν η κόρη μου ήταν 3χρονο παιδί, πέρασε από το σπίτι μια μάγισσα. Είδε την παλάμη του παιδιού και μου είπε ότι όταν η κόρη μου φτάσει 22 χρονών θα πεθάνει. Καταλαβαίνετε την αγωνία μου. Η ζωή μου από τότε είναι ένα μαρτύριο. Η κόρη μου τώρα είναι 18 χρονών και όσο σκέπτομαι ότι έμειναν 4 χρόνια, με πιάνει τρέλα. Καταλαβαίνετε το θυμό μου. Να το άκουγα από έναν αμόρφωτο άνθρωπο, κάπως θα το δικαιολογούσε. Αλλά από μια καθηγήτρια πανεπιστημίου και μάλιστα μέλος του Υπουργικού Συμβουλίου, ήταν απαράδεκτο. Προσπάθησα να την ηρεμήσω, πρώτα να ηρεμήσω εγώ βέβαια, αλλά δεν ξέρω αν τα κατάφερα. Φοβάμαι ότι τα 4 χρόνια πέρασαν αυτά μέσα σε αγωνία. Τελικά η κόρη της μπήκε στα δεκτό στην ιατρική, τελείωσε αριστούχος στην ιατρική, 24 χρονών, τώρα κάνει ειδικότητα και βέβαια δεν πέθανε. Αλλά κοιτάξτε αυτή η γυναίκα μια 20ετία τι μαρτύριο ζούσε. Από μια γύφτισα.
Μη σας φαίνεται παράξενο, πολύ μορφωμένοι και υψηλά ιστάμενοι, ειδικά από τον καλλιτεχνικό κόσμο, τρέχουν στους μάγους και τις καφετζούδες. Εκεί που έμενα όλα αυτά τα χρόνια, στο Μονή Σταγματά, στο χωριό, υπήρχε μαγεία από πολλά χρόνια. Μια μάγισσα, η κόρη της και ένας οικοδόμος που καταλάβαινε ότι εδώ μπορεί να βγάλει αρκετά λεφτά αντί να κάνει τον οικοδόμο. Της πήρε λοιπόν την τέχνη και άρχισε ο κόσμος να τρέχει εκεί. Αλλά ήταν και παμπώνυρος. Τι έκανε? Έβαζε τον ανιψιό του καθόταν την αυλή που περίμεναν όλοι, τους μάθαινε τα μυστικά, πήγαινε μέσα τους, τα έλεγε στον μάγο, και όταν πήγαινες μέσα βέβαια σου έλεγε όλη σου τη ζωή. Και έτσι απέκτησε μια μεγάλη φήμη και δεν ξεχάσω, από τις 5 το πρωί μέχρι αργά τη νύχτα η ουρά από τις Mercedes και τις Porsche ήταν τεράστια. Από όλη την Ελλάδα, ακόμα και το εξωτερικό. Υπήρχε γυναίκα που ήρθε από την Αυστραλία. Πριν μερικά χρόνια, σε συνέντευξη τύπου, κάποιος υπουργός έδωσε συνέντευξη λέγοντας ότι στην είσοδο του λιμανιού της Ρόδου, σε βάθος 52 μέτρων, βρέθηκε ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου. Ο κολοσσός της Ρόδου. Η είδηση αυτή έκανε το γύρο του κόσμου. Ήταν αιτία όμως να τσακωθούν δύο υπουργοί, γιατί ο πρώτος, χωρίς να είναι αρμόδιος, μπήκε στα χωράφια άλλου υπουργείου και πήρε τη δόξα. Το πιο σημαντικό όμως δεν είναι αυτό. Οι έρευνες και η ανακάλυψη βασίστηκαν στη μάγισσα και ορματίστρια Άννα Ντάγκμπαρ από την Αυστραλία. Μόλις ανακαλύφθηκε τόσο θησαυρός, η Ντάγκμπαρ δήλωσε: «Είμαι πολύ ευτυχής για την ανέβρεση του κολοσσού της Ρόδου. Γνώριζα από την αρχή ότι ο κολοσσός βρίσκεται στο σημείο αυτό και δεν είχα καμιά αμφιβολία. Ευχαριστώ την ελληνική κυβέρνηση που σύντομα πήρε θέση και έγιναν οι έρευνες. Πιστεύω ότι το ενδιαφέρον της διεθνούς κοινωνίας θα είναι στραμμένο αυτή τη στιγμή στη Ρόδο. Είμαι πολύ ευτυχής διότι γνώρισα τον κύριο Τάδε, ναυτικό πράκτορα, ο οποίος μου έδωσε το ερώτημα αν ο κολοσσός της Ρόδου είναι μύθος ή πραγματικότητα. Από αυτό ξεκίνησαν όλα. Τον ευχαριστώ για τη συμπαράσταση, για τις προσπάθειές του προς όλες τις κατευθύνσεις που σκοπό είχαν την ανέβρεση του κολοσσού». Φανταστείτε, μια μάγισσα κατάφερε να εξαγγελάσει μια ολόκληρη κυβέρνηση, δημοσιογράφους κλπ. Και το αποτέλεσμα, φιάσκο. Έβαλαν δίτες, γερανούς κλπ. Και έβγαλαν αυτό το περίφημο έβριμα μέσα από τη θάλασσα, το οποίο τι ήταν? Ήταν μια μεγάλη πέτρα και η οποία είχε ξυθεί από βλωτό γερανό και φαινόταν σαν σφιγμένη γροθιά. Και όπως έγραψαν τότε οι εφημερίδες, γίναμε διεθνώς ρεζίλοι. Ολόκληρη πολιτεία να πιστεύει σε μια μάγισσα και να κάνει έρευνες, γιατί το είπε η μάγισσα. Πολύ άστατο. Θα διαβάζω και μερικά περιστατικά όπως τα κατέγραψε ένα κοσμικό περιοδικό. Είναι για γέλια, για κλάμα. Περίπτωση πρώτη. Ένας κύριος νεαράς ηλικίας, παντρεμένος και πατέρας δύο παιδιών, ερωτεύτηκε παράφορα μια άλλη γυναίκα. Η σύζυγός του το αντιλήφθηκε και άρχισαν οι συγκραυγάδες. Κάποια γνωστή του το συμβούλεψε τότε να καταφύγει σε μια χαρτορίχτρα που ήξερε διάφορα ξόρκια και μαγικά, για να κάνει τη γυναίκα του να μην βλέπει, να μην ακούει και να μην καταλαβαίνει τίποτα από τη διπλή ζωή του άντρα της. Ο κύριος βρέθηκε έτσι μέσα στο Ινστιτούτο της Μάγισσας, η οποία του ζήτησε να προμηθευτεί διάφορα υλικά για να φτιάξει τα μάγια της. Τα υλικά αυτά ήταν, σημειώστε τα να τα ξέρετε: αίμα από κόκκινο φίδι, δέρμα φιδιού και κόκαλα νυχτερίδας για να κάνει φυλαχτό, νεκρό χωμά από τάφους τριών νεκροταφείων που να μην έχουν σαραντήσει, αυγά που έπρεπε να τα θάψει στο νιόσκα αυτό μνήμα και μετά από τρεις μέρες να τα ξεθάψει και να τα δώσει τη γυναίκα του να τα φάει για να νεκρώσει τη σκέψη της. Επίσης, τρία μαυρομάνικα μαχαίρια αγορασμένα από τρία διαφορετικά μαγαζιά που θα τα θάβει μπροστά στο σπίτι του για να μην επηρεάζουν τα κακά πνεύματα τη γυναίκα του, 9 καρδιές αρνίσκες αγορασμένες από 9 διαφορετικά κρεοπολία, 3 τρίχες της γυναίκας του και 3 της φιλενάδας του, φτερά κουκουβάγιας
και τρία κεφάλια από ψάρια του γλυκού νερού, όχι του θαλασσινού. Όλα αυτά θα τα ανακάτευε με μαύρο μόσχο και λευκό, με μαλλιά παρθένας νεράιδας, που θα βρεις και νεράιδα δεν ξέρω, και λαγοδοπόδαρα που θα τα ξάστριζε επί τρία συνεχή βράδια. Τελικά ο νεαρός κύριος, ύστερα από πολλές προσπάθειες και ταλαιπωρίες, βρήκε τα υλικά εκτός από το αίμα του φιδιού, που ανέλαβε να του το βρει η μάγισσα. Ύστερα από τις μέρες και πληρώντας 10.000 ευρώ, πήρε τα μάγια ξαστρισμένα και περίμενε το θαύμα που δεν έγινε ποτέ. Στο τέλος προτίμησε να διαλύσει το δεσμό για να σώσει την οικογένειά του. Αλλά τον μάδισε η μάγισσα. Η δεύτερη περίπτωση αφορά μια συνταγή που έδωσε γνωστή μάγισσα της Αθήνας σε μια μάνα που ήθελε έναν καλό γάμο για την κόρη της. Η συνταγή έλεγε: σε διπλές ώρες της ημέρας, κυρίως το μεσημέρι, παίρνεις δύο καρβουνάκια και βάζεις επάνω τους τρία γαρίφαλα και ένα κομμάτι αρσενικό λιβάνι. Καθώς θα λιβανίζεις, θα λες: καίω ουρανό και γη και τη μοίρα την κακή. Καίω τον τάδε γιο της τάδε, να καίγεται ο νους του, ο λογισμός του, η καρδιά του, τα μυαλά του, οι 72,5 φλέβες του κορμιού του, που τις μέτρησε δεν ξέρω. Το αίμα του να κοχλάζει για μένα και να μην μπορεί να ζήσει χωρίς εμένα. Φυσικά ήταν τα ξόρκια που συνηθίζουν να λένε οι μάγισσες τους αφελείς. Ακούστε και ένα τρίτο. Το 1918 στην Αμερική μια γυναίκα, η Σάρα Γουίνσεστερ, έμεινε χείρα εξαιτίας της θλίψης της, αλλά και από το ενδιαφέρον της για τον πνευματισμό, κατέβηκε σε μέντιουμ για να τη φέρει σε επαφή με τον νεκρό σύζυγό της. Το μέντιουμ της είπε: όσο καιρό θα χτίζεις το σπίτι σου, δεν θα πεθάνεις. Γι' αυτό χτίζεις σπίτι συνέχεια. Τι να κάνει κι αυτή, πίστεψε το μέντιουμ, επειδή διέφεται μεγάλη περιουσία, αγόρασε ένα μισθολιωμένο αχρωτικό και άρχισε να το επεκτείνει. Δεκαετίες ολόκληρες το έχτιζε. Τελικά πέθανε, παρόλο που έχτιζε. Πέθανε 85 χρονών. Το σπίτι κόστισε 5 εκατομμύρια δολάρια, όταν το ημερομίσθο στην Αμερική ήταν μισό δολάριο. Το αρχοντικό κατέληξε να έχει 150 δωμάτια, 13 λουτρά, 2.000 πόρτες, 47 τζάκια και 10.000 παράθυρα. Όμως αυτή δεν έμεινε εκεί πέρα. Είχε τόσο πολύ υλικό συγκεντρώσει, ώστε να χτίζει το σπίτι για άλλα 80 χρόνια. Τόσο υπολόγιζε να ζήσει. Και μετά βλέπαμε. Τελικά πέθανε κι αυτή. Τώρα, αδερφοί μου, δεν ξέρω. Μετά από αυτά που ακούσατε, να γελάσει κανείς με την ανοησία των ανθρώπων ή να κλάψει για την εκούσια υποταγή του στο διάβολο. Με τον όρο, βέβαια, μαγεία, εννοούνται πολλές πράξεις. Δεν εξαλείται η μαγεία μόνο σε μια ενέργεια, το να καταφύγει δηλαδή σε κάποιους μάγους και μάγισσες. Η ανάλυση που θα ακολουθήσει, την οποία δανειζόμαστε από τον Άγιο Νικόδημο, τον Αγιορείτη, θα δείξει την ευρύτητα της μαγείας και των μάγων. Καταρχήν πρέπει να σημειωθεί ότι η μαγεία δεν είναι ανεξάρτητη από τις σατανικές και διαβολικές ενέργειες. Αφού ο διάβολος χωρίστηκε από τον Θεό, έγινε νους, ποικίλος και πολυμέριστος. Έτσι και τα είδη της κακίας και των μαγικών που επινόησε και έσπηρε στους ταλέπορους ανθρώπους είναι ποικίλα σχεδόν αναρρύθμιτα. Ας δούμε όπως τα περιγράφει ο Άγιος Νικόδημος. Πρώτο είδος, λέει, είναι η κυρίως και καθ' αυτό λεγόμενη μαγεία, που είναι η μέθοδος εκείνη, δια της οποίας οι άνθρωποι έρχονται σε επικοινωνία με τους δαίμονες για να τους ρωτήσουν διάφορα θέματα που τους απασχολούν. Όσοι ασκούνται σε αυτή την τέχνη λέγονται μάγοι. Κατά την αντίληψη των μάγων, οι δαίμονες χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες. Είναι οι ανώτεροι που βρίσκονται στους εφαίρες και είναι αγαθοποιοί, κάνουν το καλό αν είναι δυνατόν. Είναι οι μέσοι που βρίσκονται στη γη και χωρίζονται σε καλούς και κακούς. Και ακόμη καθ' ολοκληρίαν κακοί. Βέβαια, στην Ορθόδοξη Δασκαλία δεν μπορούμε να κάνουμε τέτοια διάκριση, αφού όλοι οι δαίμονες είναι κακοί και δεν υπάρχουν καλοί ή λιγότερο κακοί. Μόνο οι άγγελοι είναι αγαθά πνεύματα και υπηρετούν τον άνθρωπο και τον Θεό. Δεύτερο είδος μαγείας είναι η μαντεία. Οι άνθρωποι αυτοί συνδέονται με τον διάβολο, παραδίδουν τον εαυτό τους στους δαίμονες
και διαμέσου της παλάμης, των χειρών ή της λεκάνης ή των θυσιών ή απατηλών εμπλάστρων ή άλλων τέτοιων σημείων νομίζουν ότι προλέγουν εκείνα που μέλουν να γίνουν. Τρίτο είδος είναι η γοητεία. Οι γόητες επικαλούνται πάνω στα μνήματα τους δαίμονες για να κάνουν κάποιο κακό στους ανθρώπους. Γόητες είναι εκείνοι που βλέπουν φαντασίες στα μνήματα και καίνε τους λεγόμενους βρικόλακες. Τέταρτο είδος, η λεγόμενη γητεία. Οι γητευτές, μαζί με την επίκληση των δαιμόνων, αναμειγνύουν και ψαλούν στον Δαβίδ και τα ονόματα Αγίων και του Χριστού και της Θεοτόκου. Και πάνε πολλοί σε αυτούς και λένε προσευχές κάνει, εικόνες έχει. Πέμπτο είδος είναι η επαηδεία. Οι επαηδοί λοιπόν φωνάζουν τους δαίμονες με κάποια τραγούδια και κελέσματα, καθώς επίσης και εκείνοι που με διαβολική τέχνη και μαγεία δένουν τα αντρόγινα. Έκτο είδος είναι η φαρμακεία. Αυτοί κάνουν κάποια φαρμακερά ποτά ή για να σκοτώσουν κάποιον ή να του σκοτήσουν τον εγκέφαλο ή για να τον εκείσουν σε σαρκή αγάπη, τα οποία μάλιστα μεταχειρίζονται οι γυναίκες προς τους άντρες για να τραβήξουν αυτούς εις έρωτα, λέει ο Άγιος Νικόδημος. Έβδομο είδος είναι η ιονοσκοπία. Οι ιονοσκόποι προσέχουν τα ζώα, τα πουλιά, την ατμόσφαιρα, τον ήλιο, τη σελήνη και έτσι νομίζουν ότι βλέπουν το μέλλον των ανθρώπων. Στην κατηγορία αυτή υπάρχουν και οι άνθρωποι που πιστεύουν σε μοίρες, σε ριζικά, σε στοιχιά, σε ποδαρικά και σε όνειρα. Όσοι έχουν προλήψεις για διάφορα πράγματα. Όγδο είδος είναι οι νεφοδιοκτικοί. Οι νεφοδιώκτες παρατηρούν τα σχήματα των νεφελών και μάλιστα όταν βασιλεύει ο ήλιος και προλέγουν δήθεν το μέλλον. Ένατο είδος είναι η αστρολογία. Οι αστρολόγοι πιστεύουν ότι οι άνθρωποι διευθύνονται από την κίνηση του ουρανού και των αστέρων και βέβαια όλα τα πάθη της ψυχής τα αποδίδουν στα αστέρια. Στην κατηγορία αυτή υπάγονται τα οροσκόπια, με τα οποία ασχολείται πολύ ο σημερινός άνθρωπος, όπως είπαμε και στην αρχή. Το λάθος είναι ότι τα αστέρια θεωρούνται ως θεοί, ενώ στην πραγματικότητα οι αστρολόγοι κάνουν το έργο αυτό με τη συνεργία των δαιμόνων. Και όταν ακόμη η αστρολογία είναι για απάτη, για εκμετάλλευση, και τότε αποπροσανατολίζουν το νου των ανθρώπων από το Θεό, τη δημιουργία και τον γεμίζει με φαντασίες και απάτες. Υπάρχει και κάποια άλλη σημαντική παράμετρος. Αν πράγματι αδελφοί μου αναρωτηθείτε, τη ζωή μας δεν την κανονίζουμε εμείς. Δεν είμαστε ελεύθεροι. Άρα την κανονίζει το πεπρωμένο, όπως λένε και οι μουσουλμάνοι. Την κανονίζουν τα άστρα. Την κανονίζουν τα διάφορα άλλα ζώα ή δεν ξέρω και εγώ τι. Πέστε μου, έχουμε ελευθερία? Έχουμε ευθύνη? Αυτό σημαίνει είμαστε ανελεύθεροι. Είμαστε μαριονέτες. Σπαγκάκια κινούν κάποιοι άλλοι. Άρα, σκοτώνει κάποιος, θα πάει στο δικαστήριο και τι θα πει? Δεν φταίω εγώ, τα άστρα το γράφανε. Πώς λένε, το γράφε αυτό για μένα. Ό,τι γράφει δεν ξεγράφει. Άντρες ανοησίες που λέμε πολλές φορές. Δηλαδή, αν είναι γραμμένα όλα, τότε τι ευθύνη έχουμε? Να ανοίξουμε τις φυλακές και να πούμε στους φυλακισμένους, βγείτε έξω, δεν έχετε καμιά ευθύνη. Σκοτώστε ξανά, το γράφει το πεπρωμένο. Το γράφουν τα άστρα. Καταλαβαίνετε πού φτάνουμε? Δέκατο είδος μαγικών είναι τα λεγόμενα φυλακτάρια. Οι φυλακτήροι είναι εκείνοι που φτιάχνουν διάφορα φυλακτά, τα οποία τυλίγουν με μια μεταξωτή κλωστή και γράφουν πάνω σε αυτά δαιμονικά ονόματα. Φυλακτήροι είναι και εκείνοι που πιστεύουν σε τέτοια δαιμονικά φυλακτά, τα κρέμουν πάνω τους και νομίζουν ότι κατά αυτόν τον τρόπο θα απαλλαγούν από ασθένειες και βασκανίες των ανθρώπων. Πόσο εξοργίζομαι όταν βλέπω στα βαφτίσια που κρεμούν το σταυρό στο νεοφώτιστο, το παιδάκι, και πάνε και του βάζουν ένα μάτι, ένα κέρατο και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Τι δουλειά έχει ο διάβολος με τον Χριστό? Ενδέκατο είδος είναι οι λεγόμενοι κλείδονες, οι οποίοι παρατηρούν τα μέλλοντα με λόγους και κλήσεις. Στην κατηγορία αυτή συγκαταλέγονται όσοι ανάβουν πυρκαγιές και με αυτές παρατηρούν το μέλλον των ανθρώπων, οι εγκαστρίμηθοι, αυτοί που λένε μύθους και μαντίες, καθώς και εκείνοι που παρατηρούν τα σπλάχνα των ζώων και άλλα γεγονότα για να βλέπουν το μέλλον των ανθρώπων. Το δέκατο είδος είναι ο πνευματισμός, κατά το οποίο υψώνονται στον αέρα οι πνευματιστές
ή ακόμα, δυστυχώς στην τροχοκρατία είχαμε και ιερείς, οι οποίοι άναβαν κεριά και πήγαινα μέσα στα δάση και στα βουνά και στα λαγκάδια και εκεί διάβαζαν σολομονική και έκαναν διάφορα πράγματα για να πεθάνουν οι εχθροί τους ή τα ζώα τους κλπ. Στην κατηγορία αυτή συγκαταλέγονται και εκείνοι που τρέχουν στους μάγους για να λάβουν τη βοήθειά τους για να νικήσουν κάποιον με τον οποίο βρίσκονται σε έχθρα. 13ο είδος μαγείας και μαντείας είναι κάποιοι άνθρωποι που βαστάζουν ιερές εικόνες κάποιων Αγίων και ανεβαίνουν πάνω στα κάρβουνα, τα αναστενάρια τα γνωστά, και που τρέχουν σαν τρελοί και δαιμονισμένοι στα βουνά και στα λαγκάδια και υδρώνουν και νομίζουν ότι είναι από το βάρος των Αγίων εικόνων και προμηνύουν κάποια κακά ή ότι φανερώνουν πράγματα σαν όσους τα έχασαν. Σταματώ εδώ γιατί είναι πάρα πολλά και μάλιστα στη σύγχρονη εποχή μου και ακόμα περισσότερα. Αυτά τα γράφει ο Άγιος Νικόδημος στο 18ο αιώνα. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους. Ωστόσο όμως μπορούμε και να διακρίνουμε για να τα κατανοήσουμε καλύτερα. Όλα αυτά ενεργούνται με τη δύναμη των δαιμόνων. Επίσης βλέπουμε και την ελληνική κατάσταση των ανθρώπων της εποχής εκείνης που έκαναν πολλά παράδοξα και αντιχριστιανικά πράγματα έχοντας όμως δήθεν την πίστη στον Χριστό. Γιατί λέει ο Άγιος Νικόδημος, στα φανερά λατρεύουν τον αληθινό Θεό, στα κρυφά όμως αρνούνται τον Θεό και λατρεύουν τον διάβολο. Όλα αυτά είναι εντελώς απαράδεκτα να γίνονται από χριστιανούς. Ήδη ο Θεός απαγόρευε αυστηρά στους Εβραίους να ασχολούνται με τα μαγικά. Αυτή η μάχη γινόταν στην Παλαιά Διαθήκη συνέχεια με τους προφήτες. Οι προφήτες τι έκαναν? Φώναζαν, κράβγαζαν, δεν πάμε καλά. Λατρεύουμε τα είδωλα. Κάνουμε μαγικές τελετές. Γυρίστε στον αληθινό Θεό. Αυτό γινόταν εκατοντάδες χρόνια. Γι' αυτό και στο Δευτερονόμιο γράφει ο Θεός να μην βρεθεί σε κανέναν κάποιος που να καθαρίζει το γιο του και τη θυεργατέρα του με τη φωτιά, κανένας που να μαντεύει μαντίες, που να προβλέπει το μέλλον με φωνές και παρακάλια και λοιπά, ούτε να ασχολείται με την επαειδεία, ούτε εγκαστρίμηθος και τερατοσκόπος που να καλεί τους νεκρούς. Ο Θεός λοιπόν απαγορεύει τα μαγικά επειδή οδηγούν στο διάβολο. Οι Άγιοι Απόστολοι στις Αποστολικές Διαταγές γράφουν «Ου μαγεύσεις, ου φαρμακεύσεις, φεύγετε επαϊδάς, κλείδωνας, μαντίας, εφαρισμούς, ιονισμούς, ορνηθοσκοπίας, νεκρομαντίας, επιφωνήσεις». Η Εκκλησία θεωρεί μεγάλο αμάρτημα την ενασχόληση με τη μαγεία και ορίζει μεγάλα επιτήμια. Ο 61ος κανόνας της 6ης Οικουμενικής Συνόδου ορίζει επιτίμιο 6 χρόνια αποχή από τη Θεία Κοινωνία σε αυτόν που θα πάει σε μάγο. Πόσο μάλλον αν είναι και μάγος. Ο Μέγας Βασίλειος είναι πολύ πιο αυστηρός. Κατατάσσει αυτόν που πάει στο μάγο στο φωνιά και του δίνει επιτίμιο 20 χρόνια αποχή από τη Θεία Κοινωνία. Γιατί? Διότι δεν είναι απλή αμαρτία. Είναι άρνηση του Χριστού. Και θα σας πω κάτι για να το καταλάβετε. Όταν πάμε το παιδί να βαπτιστεί, ξέρετε ότι είναι σε δύο μέρη το βάπτισμα. Θα το κάνουμε μια άλλη φορά βέβαια αυτό. Το πρώτο μέρος είναι η λεγόμενη κατήχηση. Καθόμαστε στον άρτικα, διαβάζει ο ιερέας τρεις ευχές που λέγονται εξορκισμοί και εξορκίζει το δαίμονα να φύγει από κοντά του, το παιδί. Εκείνη την εποχή μάλιστα που γράφουν εξορκισμοί, πολλοί άνθρωποι μεγάλοι που βαπτίζονταν έρχονταν γιατί είχαν μπλέξει τη μαγεία. Λάτρευαν τα είδωλα. Οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίοι λαοί τι κάνανε? Το δωδεκάθεο που σήμερα οι παγανιστές θέλουν να το επαναφέρουν. Τι λάτρευαν οι αρχαίοι Έλληνες? Κάτι το άειλο, κάτι το ανόητο, το αν μη υπάρχον. Λάτρευαν τον διάβολο. Κοιτάξτε τα αγάλματα των αρχαίων θεών που έχουν κέρατα και ουρές. Μόνο τους το δείχνουν. Λοιπόν, όταν έρχονταν κανείς να γίνει χριστιανός, πρώτα έπρεπε να απαρνηθεί το διάβολο. Τι κάνουμε λοιπόν? Αφού του διαβάσει του παιδιού τρεις εξορκιστικές ευχές, πολύ δυνατές, τον γυρίζει στη Δύση, που είναι το βασίλειο του Σκότους. Και τι του λέει?
από τάση του σατανά και πάση της έργης αυτού και πάση τη λατρεία αυτού και πάση την πομπή αυτού. Αποτάσσομαι. Δηλαδή, τι του λέει? Να αρνηθεί το διάβολο και όλα τα έργα του και τη λατρεία του. Ποια ήταν η λατρεία στην αρχαία, στον αρχαίο κόσμο του διαβόλου? Η μαγεία. Τα μαντεία των ελφών και λοιπά, να λέμε το όνομά τους. Τι ήταν? Με τι επικοινωνούσε η πυθία? Πολλές φορές έπεφτε και έξω. Λοξίας από όλων, τα ξυμάς στην ιστορία, έτσι. Ήξης αφήξης και λοιπά. Με τι επικοινωνούσαν? Με τους δαίμονες. Λοιπόν, έρχεται ο χριστιανός, ο υποψήφιος, και αρνείται αυτή την κατάσταση. Αποτάσσομαι τρεις φορές. Απετάξω τον σατανά. Τον έχεις ήδη αρνηθεί. Απεταξάμην τρεις φορές. Τι του λέει να κάνει μετά? Μια πολύ συμβολική πράξη. Φτύσ' τον τρεις φορές. Να τον φτύσει. Δεν έχω καμιά σχέση μαζί του. Και αφού το κάνει αυτό, γυρίζει και τον ξαναρωτάει. Συντάσσει τον Χριστό. Συντάσσομαι τρεις φορές, συνετάξω και συνεταξάμι κλπ. Και προσκύνησον αυτό. Δεν προσκυνάς πλέον το διάβολο. Τώρα προσκυνάς τον ίδιο το Θεό. Προσκυνώ Πατέρα Υιόν, Τριάδα ομοίσουον και αχώριστον. Τι κάνει λοιπόν κανείς όταν πάει στο μάγο? Αρνείται πάλι τον Χριστό. Γι' αυτό είναι τρομερή αμαρτία. Και δυστυχώς πονάει η καρδιά μου ως πνευματικός όταν βλέπω ανθρώπους να μου λένε ότι πήγανε σε μάγο. Χριστιανούς. Ποιοι καταφεύγουν στη μαγεία? Πρώτον, από περιέργεια πολύ. Ο άνθρωπος είναι πάντα φιλοπερίεργος. Και τα περίεργα φαινόμενα του προκαλούν ενδιαφέρον. Στη μαγεία, πράγματι ο σατανάς παρουσιάζει περίεργα πράγματα. Είναι το δόλωμα για να τους φέρει κοντά του. Αντίθετα, ο Θεός δεν χρησιμοποιεί ποτέ αγυρτίες ή τεχνάσματα. Κοιτάξτε, ο Χριστός έκανε θαύματα. Τι θαύματα έκανε? Θεράπευε ασθενείς, ανάστενε νεκρούς. Δηλαδή, τα αποτελέσματα της αμαρτίας των ανθρώπων, που ήταν η αρρώστια, ο θάνατος, τα θεράπευε. Ο διάβολος τι έκανε? Ταχυδακτυλουργίες, αγυρτίες, όπως κάνουν οι μάγοι. Τι κάνουν οι μάγοι? Σηκώνουν ένα τραπέζι. Τι νόημα έχει να σηκώσει το τραπέζι? Ο Χριστός δεν το έκανε. Του λέγε ο διάβολος στους πειρασμούς του σαραντάριο, πες αυτές οι πέτρες να γίνουν ψωμί. Όχι. Πέσε από το τερίγιο του ναού. Πέσε κάτω, θα σε πιάσουν άγγελοι. Δηλαδή, σαρανταλισμός. Αυτό κάνουν οι μάγοι. Δεν σώζουν τον άνθρωπο. Τα θάματα του Χριστού είχαν το λεγόμενο σωτηρολογικό περιεχόμενο. Έσωσαν τον άνθρωπο. Ενώ ο διάβολος δεν μπορεί να κάνει καλό. Και αν κάποιον το θεραπεύσει, κάποιος μάγος, για λίγο θα είναι αυτό. Ή να τον κερδίσει. Πάλι θα ξαναρρωστήσει και χειρότερο. Δεύτερον, πάνε πολλοί για να επικοινωνήσουν δίδυα με τους νεκρούς. Είναι πραγματικά ο θάνατος ένα συγκλονιστικό γεγονός και κάποιοι καταφεύγουν για να μιλήσουν με τον πατέρα του, θυμάνουν τους κλπ. Έχουμε και ενοχές όταν πεθαίνει κανείς, όλοι έχουμε ενοχές και θέλουμε να ζητήσουμε συγγνώμη, να δούμε πού είναι κλπ. Κλπ. Αλλά αυτό είναι μια επικίνδυνη απάτη. Πράγματι, πολλοί φέρνουν πνεύματα και δεν είναι άλλα πνεύματα από τον ίδιο τον διάβολο. Κάποτε ο Μακαρίτης, ο Τρεμπέλας, ο καθηγητής, πήγε σε έναν μάτι. Είχε πεθάνει τότε ένας πολύ καλός ιερέας, ο πατήρ Διονύσιος Φαραζουλής. Ήταν ένας άνθρωπος εξαιρετικά πράος, ειρηνικός, γαλήνιος. Ο μάτης λοιπόν έφερε το πνεύμα του και του λέει το πνεύμα. «Έλα Παναγιώτη, τι θέλεις? Είμαι ο πατήρ Διονύσιος». «Δεν είσαι εσύ», του λέει. «Εγώ είμαι, δεν καταλαβαίνεις τη φωνή μου». «Δεν είσαι εσύ». Και άρχισε το πνεύμα να θυμώνει, να φωνάζει, να βρίζει, που το αμφισβητούσε. Και του λέει, είδες που δεν είσαι εσύ? Ο πατήρ Διονύσιος ήταν τόσο ήρεμος άνθρωπος. Ποτέ δεν θα θύμωνε. Και θυμώνει τώρα που είναι στη Βασιλεία του Θεού. Και έτσι αποκάλυψε την απάτη. Άλλοι πάνε για να γνωρίσουν το μέλλον. Πόσοι οι άνθρωποι ανασφαλείς τρέχουν σε μάγους, καφετζούδες και χαρτορίχτες για να μάθουν τι θα τους συμβεί στο μέλλον, για το ποια θα είναι η μοίρα τους, ακόμη και για το πού θα βρουν κάποιο θησαυρό. Είναι να πορεί κανείς με την τόση αφέλεια. Αν κάθε είδους σαρλατάνοι γνώριζαν το μέλλον, θα γνώριζαν πρώτα το δικό τους. Αντί να κοροϊδεύουν τον κόσμο, γιατί δεν πάνε να βρουν τους θησαυρούς που είναι κρυμμένοι παντού? Γιατί, όπως σας είπα, δεν παίρνουν το σημερινό λαχείο να γίνουν πάμπλωτοι? Κάθε φορά το κάνουν αυτό. Θα μαζέψουν όλα τα λεφτά του κόσμου. Δεν το κάνουν όμως, γιατί δεν το ξέρουν.
Ποιο μέλλον λοιπόν μπορούν να ξέρουν? Άλλοι πάνε για να βρουν θεραπεία, να θεραπευτούν από αρρώστιες. Αλλά είναι δυνατόν ο διάβολος που κάνει μόνο κακό να θεραπεύσει κάποιον άνθρωπο? Θυμάμαι αυτόν που σας έλεγα πριν, τον Μάρκο, μια φορά μου πήρε τηλέφωνο, έκλαιγε, υποφέρω, πονάω, έχω σκευρώσει, έχω γίνει, κάνε μια προσευχή. Τον διαυτό δεν μπορούσε να τον θεραπεύσει και πήγαινε όλο να του θεραπεύσει. Και πέθανε μάλιστα αμετανόητος και δυστυχώς σε πολύ κακή κατάσταση. Άλλοι πάνε για να εκδικηθούν. Είναι άνθρωποι που έχουν φωλιάσει την καρδιά τους οι δαίμονες και συνεργάζονται μαζί τους για να εκδικηθούν τους εχθρούς τους. Άλλοι πάνε από αφέλεια. Δεν πήγα για κακό, για καλό πήγα. Για καλό πήγα, για το παιδί μου, ξέρω εγώ. Βλέπουν και μάλιστα εικόνες πολλές φορές και νομίζουν ότι ο άνθρωπος αυτός είναι του Θεού. Ή τον ακούν τον μάγο, ακόμα και κάποιους οι οποίοι δεν κάνουν τον μάγο, αλλά φαίνεται ότι είναι πνευματικοί άνθρωποι, να συμβουλεύουν, κάντε 5 αγιασμούς, 5 ευχέλεια, 2 λειτουργίες. Όλα αυτά όμως είναι τεχνάσματα του διαβόλου. Εδώ, από τη μία ανάληψη της ευθύνης, εδώ θέλω να το προσέξουμε λιγάκι. Οι άνθρωποι που πάνε εκεί διακρίνονται από μια εσωτερική ανελευθερία. Αποφεύγουν με κάθε τρόπο να αναλάβουν την ευθύνη των πράξεών τους. Γι' αυτό ό,τι κακό συμβαίνει, ψάχνουν να βρουν εξωτερικές αιτίες. Ότι κάποιος άλλος θέλει για τη δική τους κακοδαιμονία. Δεν θέλουν να κοιτάξουν την εσωτερική τους κατάδια και να αγωνιστούν για να τη διορθώσουν. Δεν θέλουν να αλλάξουν τρόπο ζωής. Γι' αυτό και πρέπει να ρίξουν άλλου τις ευθύνες. Παραδείγματος χάρη, έχει κάποιος μια διαπροσωπική δυσκολία. Είναι αντικοινωνικός και επομένως δεν μπορεί να παντρευτεί. Τι κάνει λοιπόν? Αντί να προσπαθήσει να διορθώσει τον εαυτό του, να γίνει άνθρωπος αγάπης, προσφοράς, κοινωνικός, τι κάνει? Δεν αλλάζει, αλλά διατείνεται, μου έκαναν μάγια. Και τρέχει στον ένα μάγο, στον άλλον, στον άλλον. Όλοι του λένε, έχεις μάγια, σου κάνει πολλά μάγια. Σε έχουν κλπ. Κλπ. Τρέχει λοιπόν στους αργύριτες να τα λύσουν. Και δεν τα λύνουν. Ζητάει δηλαδή μια μαγική αυτόματη λύση που δεν χρειάζεται κόπο και αγώνα. Αδελφοί μου, η πνευματική ζωή, για να πετύχουμε μια αρετή, πούμε, χρειάζεται κόπος, χρειάζεται αγώνας. Στο γάμο χρειάζεται κόπος να βρω με τον σύντροφό μου. Χρόνια ολόκληρα. Τι θέλουν αυτοί που πάνε στους μάγους? Να μην κάνουν αγώνα, να μην κοπιάσουν, να πατήσουν ένα κουμπί και να γίνει αμέσως. Αυτή είναι η μαγική λύση που λέμε πολλές φορές. Να μην αγωνιστώ, προσπαθήσω. Θέλει ο άλλος να κάνει περιουσία. Αντί να κοπιάσει, να δουλέψει, να ιδρώσει, να κλπ. Να πάει στο μάγο, να πατήσει το κουμπί, πώς θα γίνει πλούσιος. Να πάρει το λόγιο και να γίνει. Και βέβαια δεν γίνεται. Λοιπόν, πολλές φορές έρχονται άνθρωποι στους πνευματικούς και λένε, μου έχουν κάνει μάγια. Γιατί ξέρω δεν μπορεί να παντρευτώ. Ή γιατί διέλεσα την οικογένειά μου. Ή γιατί το ένα και το άλλο. Δεν σου έχουν κάνει μάγια. Εσύ φταίς για όλα. Θυμάστε πέρυσι που κάναμε το θέμα το μεγάλο, υπεύθυνοι για όλα. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι. Μην ψάχνουμε μαγικές λύσεις. Πώς μπορεί κανείς να προφυλαχτεί? Πρώτον, το πιο απλό είναι να τα αποφεύγει κανείς με κάθε τρόπο. Να μην έχει καμιά σχέση μαζί τους. Διαφορετικά θα βγει ζημιωμένος, πρώτα οικονομικά, γιατί πολλοί χάσαν περιουσία της, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Δεύτερον, σωματικά, δυναμεί κανείς να χάσει την υγεία του, να πάθει νευρικό κλονισμό και σοβαρές ψυχικές παθήσεις. Τέλος, ψυχικά, αυτό είναι το κυριότερο, γιατί με τη μαγεία κινδυνεύει κανείς άμεσα να χάσει την ψυχή του, αφού αρνείται, όπως είδαμε, τον ίδιο τον Χριστό. Δεύτερον, να καταφύγει κανείς στην Εκκλησία. Μόνο ο άνθρωπος που ζει μέσα στην οικογένεια του Θεού, στην Εκκλησία του, είναι ασφαλισμένος. Πώς λέει ο Χριστός, τα πρόβατα τα δικά μου θα τα φυλάξω εγώ και δεν θα μου τα κλέψει κανείς από τα χέρια του. Αλλά όταν θέλουμε εμείς να φύγουμε από τα χέρια του, δεν μας κρατάει με το ζόρι. Λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, για να φυλάγεστε από τα μαγικά ή την ενέργεια των δαιμόνων, να έχετε όλοι μικροί και μεγάλοι, άνδρες και γυναίκες, κρεμασμένο στο λαιμό σας στον τίμιο σταυρό. Τρέμουν οι δαίμονες στον τύπο του σταυρού και βλέπουν μακριά και φεύγουν μακριά όταν τον βλέπουν. Να έχετε επίσης μαζί σας το Άγιο Ευαγγέλιο και φυσικά να το μελετάτε. Σε όποιο σπίτι υπάρχει Ευαγγέλιο, δεν μπαίνει ο διάβολος. Και βέβαια, μυστηριακή ζωή, ομολόγηση, θεία κοινωνία.
δεν μπορεί να τον πιάσει τα μαγικά ούτε κανένας δαίμονας, τον άνθρωπο εξομολογείται, κοινωνία έχει δηλαδή σωστή πνευματική ζωή. Να σημειωθεί βέβαια ότι τα μυστήρια της Εκκλησίας μας δεν λειτουργούν με μαγικό τρόπο. Χρειάζονται τη βαθιά μας πίστη και τον πνευματικό μας αγώνα με την καθοδήγηση του πνευματικού μας. Χωρίς αυτές τις προϋποθέσεις, όλα τα αγιαστικά μέσα της Εκκλησίας μένουν ανενέργητα. Όπως επίσης ανενέργητα μένουν και τις περιπτώσεις εκείνες που τα χρησιμοποιούν οι διάφοροι μάγοι. Αυτοί που προκειμένου να παραπλανήσουν τους χριστιανούς και να θολώσουν τα νερά, χρησιμοποιούν σταυρούς, κεριά, λιβάνια, εικόνες και επικαλούνται το όνομα του Χριστού και των Αγίων και επαναλαμβάνουν διάφορες προσευχές ή συνιστούν, όπως σας είπα, τέλεση λειτουργίας, ευχελαίου κλπ. Να πω και κάτι άλλο πριν τελειώσω. Το περίφημο μάτιασμα. Όλοι είναι ματιασμένοι. Όλοι τους ματιάζουν. Δεν ξέρω τόσο ψηλά έχουν τον εαυτό τους. Πολύ μεγάλη ιδέα έχουν. Και πολύ συνδυσμένο. Πάτερ, με ματιάζουν. Με πιάνει το μάτι. Διαβάστε μου μια ευχή. Ή ξέρω εγώ, το χειρότερο βέβαια. Εξεματιάστηκες. Φοβάμαι και πολλές από εσάς το κάνετε. Αλλά σας το λέω, είναι πολύ μεγάλη αμαρτία. Πάρα πολύ μεγάλη αμαρτία. Κανέναν με ξεματιάζεται. Αυτά είναι ανοησίες. Το καλύτερο πράγμα είναι ένας που έχει πονοκέφαλο να του συστήσει να πάρει αντεπών. Δεν θέλω να επεκταθώ, αλλά είναι πράγματα τα οποία είναι απαράδεκτα για ένα χριστιανό. Και τέλος, να προσέξουμε και τα παιδιά μας. Σήμερα, με αυτά που βλέπουν, θα έχουμε πολλά προβλήματα. Πόσοι ξέρουμε ότι η περίφημη γιόγκα έχει μέσα μαγικά στοιχεία και είναι μια Ινδουιστική προσευχή? Πώς το ξέρουμε? Παρουσιάζεται σαν γυμναστική. Δεν είναι γυμναστική. Όταν κάνουμε μετάνοια στην Εκκλησία εμείς, δεν κάνουμε γυμναστική. Κάνουμε λατρεία, προσκυνούμε το Θεό. Έτσι κάνουν και στη γιόγκα. Είναι λατρεία των Ινδουιστικών θεών. Δεν θέλω να επεκταθώ, επειδή βλέπω παντού κυκλοφορούν τέτοια πράγματα ή χίλια δυο άλλα. Προσέξτε τα παιδιά σας. Πάρα πολύ προσέξτε. Έχει δημιουργηθεί σχολή που διάβαζα προχθές μια διαφημιστικό. Διάφορα αυτά μαθαίνονται και ρέικι. Κανονικά, δαιμονικές τελετές. Κινδυνεύουν τα παιδιά μας ανά πάσα στιγμή. Εκκλησία δεν μπορούμε να τα πάμε στο κατηχητικό, ας πούμε, γιατί έχουν τα παιδιά διάβασμα. Αλλά σε όλες αυτές τις ανοησίες μπορούμε να τα πάμε. Θα τελειώσω με τον Άγιο Νικόδημο πάλι. Οι μάγοι και οι μάγισσες. Και όσοι καταφεύγουν σε αυτούς, δεν έχουν θέση στη Βασιλεία των Ουρανών. Χάνουν τον Παράδεισο. Και που στέλνονται αλίμονο στην αιώνια κόλαση μαζί με τους απίστους, τους ασεβείς και τους ειδωλολάτρες. Είπε τι λέει η Αποκάλυψη. Έξω οι φαρμακοί, οι πόρνοι, οι ειδωλολάτρες, οι μάγοι κλπ. Κλπ. Να πω και κάτι φοβερότερο, λέει ο Άγιος Νικόδημος. Θα κολλάζονται χειρότερα για τους ειδωλολάτρες. Γιατί αυτοί που όπως γεννήθηκαν στην ασέβεια, έτσι και πέθαναν. Δεν βαπτίστηκαν στο όνομα της Αγίας Τριάδος, δεν πίστεψαν στον Χριστό. Οι χριστιανοί όμως οι βαπτισμένοι, που έγιναν παιδιά του Θεού κατά χάριν, που τράφηκαν με το σώμα και το αίμα του Κυρίου, πώς τόλμησαν κατόπιν και τα καταφρόνησαν και τα αρνήθηκαν και καταπιάστηκαν με τα μαγικά? Για την αγάπη του Χριστού λοιπόν, για τη σωτηρία της ψυχής σας, φυλαχθείτε αδελφοί μου, φυλαχθείτε από τη μαγεία. Και πάλι σας λέω, φυλαχθείτε. Μην πηγαίνετε σε μάγους και μάγισσες, σε όλες τις περιστάσεις και για όλες σας τις ανάγκες, να προστρέχετε στη βοήθεια του Θεού, την προστασία της Θεοτόκου και στις πρεσβείες των Αγίων. Έτσι και από τις ασθένειες και τις ανάγκες σας θα ελευθερωθείτε και από την αιώνια κόλαση θα λυτρωθείτε και την ουράνια βασιλεία θα κληρονομήσετε, εις γέννητο αξιοθύνε πάντα σημάς, χάρητη του Χριστού. Αμήν.